ακούγεται ότι έγινε, τι λένε στο χωριό. Όλοι στεναχωρηθήκαν, τι να πούνε. Όλοι τα χάσανε. Τι ακούγεται, για ποιο λόγο μπορεί να γίνει αυτό. Ο άνθρωπος καλός ήταν αυτός. Δεν πήραζε κανέναν τον άλλο. Εδώ μαζί πίναμε, καρδιά παίζαμε μαζί του. Αυτό το πιστεύω που δεν είναι, όλοι στεναχωρηθήκαμε να πούμε. Και τα κουριτσάκια, καλά κουριτσάκια ήταν. Πώς έγινε αυτό το πράγμα δεν ξέρουμε τώρα. Κλονισμένο είναι όλο το χωριό για αυτό που έγινε. Δεν έχουμε να πούμε τίποτε. Δεν το περιμέναμε φυσικά. Ζούμε σε μια μικρή κοινωνία η οποία φαινόμαστε όλοι. Μόνο αυτά έχω να πω. Τίποτα άλλο. Ήσυχα κορίτσια από το χωριό είναι. Τα βλέπουμε κάθε μέρα. Το ένα είναι από το διπλανό χωριό. Και ο παππούς κάθε μέρα τον είχαμε εδώ. Παρέα με το γέλιο του, με την ομιλία του. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Παραμένουμε κλονισμένοι. Ήταν πρωτάγουστο αυτό που ακούσαμε. Άνθρωπος ερχόταν εδώ κάθε μέρα με το καλαπούρι μας, με όλα. Δεν το περιμέναμε, αλλά και τα κορίτσια ήταν ήσυχα κορίτσια. Λογικό είναι να αναστατώθηκαν όλοι, όχι μόνο μέσα στο χωριό της Κερκίνης, σε όλο το Δήμο. Γιατί ο Δήμος Κερκίνης είναι μια μεγάλη οικογένεια, καταλαβαίνετε τώρα. Αυτή τη στιγμή πενθούμε για 3 άτομα, όχι για 1. Καταλαβαίνετε ότι τέτοια συμβάντα για την περιοχή μας ήταν ασυνήθιστα και υπάρχει μεγάλη αναστάτωση. Ήδη από το πρωί εδώ στο ΚΑΠΗ προσπαθούμε λίγο έτσι να συζητάμε το θέμα, να επαναφέρουμε λίγο τους παππούδες στην κατάσταση που ήταν πριν το συμβάν. Είναι κάτι δύσκολο. Πήρε το δρόμο της δικαιοσύνης. Ακόμη δεν μπορούμε να ξέρουμε τι συνέβη ακριβώς μέχρι να βγει κάποιο πόρισμα από την Αστυνομική Διεύθυνση Σερών. Ο Δήμος είναι κοντά στις οικογένειες και στις 3. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, σαν κοινωνική υπηρεσία, σαν κοινωνική λειτουργή. Θα έρθουμε σε επαφή και με την κοινωνική λειτουργό από το Βοήθεια στο Σπίτι, σε επαφή με τις οικογένειες και από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι θέλουν στήριξη και οι 3 οικογένειες.